έχουν περάσει λοιπόν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, όσο για τα μικροεπισόδια που μπορούμε να τα χαρακτηρίσουμε έτσι, νωρίτερα καθώς πέρναγε από την σταδίου στο ύψος της Αμερικής ένα μεγάλο μπλοκ αντιεξουσιαστών, υπήρχε και δυσφορία για το γεγονός ότι είχαν βρεθεί σε κλειό αστυνομικών δυνάμεων, ισχυρών δυνάμεων. Καθώς λοιπόν βρίσκονταν σε αυτό το κλειό, άρχισαν να προφυλακίζουν τους αστυνομικούς, να τους πετάνε κάποια αντικείμενα, ξύλα και μπουκάλια, ωστόσο δεν δόθηκε έκταση, καθώς δεν υπήρξε απάντηση από τους αστυνομικούς. Τελικά το μπλοκ αυτό έμεινε αρκετή ώρα ακινητοποιημένο στο ύψος της οδού Βουκουρεστίου και κατόπιν συνεχίστηκε η πορεία ήρεμα. Μάλιστα. Χωρίς επεισόδια λοιπόν η πορεία προς την Αμερικανική πρεσβεία μέχρι αυτή την ώρα. Ο Γιώργος Γεραφέντης έχει συνολικότερη εικόνα, είναι στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση, όπου προσήχθησαν και ορισμένοι νεαροί, έτσι. Ακριβώς, Αντώνη. Ήταν προληπτικοί οι έλεγχοι που έγιναν τόσο στο κέντρο της Αθήνας όσο και σε διάφορους σταθμούς του μετρό. Έτσι, πριν η πορεία, έγινε μια σύλληψη στην οδό Ακαδημίας έξω από το πνευματικό κέντρο. Συνελήφθη ένας νεαρός, ο οποίος στην κατοχή του είχε μια βόμβα μολότοφ, κροτίδες, σπίρτα και μια μάσκα. Ενώ έγιναν και 12 προσαγωγές, οι περισσότεροι είχαν μάσκες. Κάποιοι φωτογράφησαν τις δημιουργίες των ΜΑΤ, ενώ και δύο συνελήφθησαν στο σταθμό του μετρό, γιατί ήταν εριστικοί στους ελέγχους που πραγματοποιούσαν οι αστυνομικές δυνάμεις. Αυτά που μας περιγράφεις, αυτά βλέπουμε τώρα, ναι. Αυτή την εικόνα έχουμε εδώ από το κέντρο επιχειρήσεων που βρίσκεται και ο αρχηγός αλλά και ο υπαρχηγός της ελληνικής αστυνομίας. Γιώργος, ευχαριστούμε. Όλα βαίνουν καλώς λοιπόν στην πορεία. Θα συνδεθούμε εκ νέου κατά τη διάρκεια του δελτίου μας. Να πούμε ότι το πρωί κατέθεσε στεφάνι στο Πολυτεχνείο ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κ. Παπούλιας. Σε μήνυμά του σημειώνει: το Πολυτεχνείο είναι για όλους μας σημείο αναφοράς, αιτία συλλογικού αυτοσεβασμού και πεποίθησης ότι από το σκοτάδι μπορεί να έλθει το φως. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας νωρίς το πρωί επισκέφθηκε τον χώρο του Πολυτεχνείου και κατέθεσε στεφάνι στο Μνημείο των Ηρώων της Ιστορικής Εξέγερσης. Μεγάλη παρακαταθήκη χαρακτήρισε ο πρόεδρος της Βουλής Φίλιππος Πετσάλνικος τον αγώνα και τη θυσία των εξεγερμένων νέων του Πολυτεχνείου. Ο στόχος για μια κοινωνία δίκαιη, για μια κοινωνία αρχών και αξιών, καθώς επίσης και η επίτευξη σε καθημερινή βάση της προστασίας της ελευθερίας του ανθρώπου και της αξιοπρέπειάς του, θα πρέπει να αποτελεί πρώτιστο μέλημα όλων μας. Δεν χρειάζεται να αναζητούμε κάθε χρόνο το νόημα της επετείου. Το συνόψισαν τότε οι ίδιοι οι εξεγερμένοι φοιτητές. Εθνική ανεξαρτησία, λαϊκή κυριαρχία. Τέσσερις λέξεις που λένε τα πάντα. Και τότε και σήμερα, επισημαίνει ο υποψήφιος πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Αντώνης Σαμαράς. Για έναν αγώνα επίκαιρο και αδικαίωτο, έκανε λόγο η Αλέκα Παπαρίγα. Για ορισμένους μεσήλικες, το Πολυτεχνείο είναι ένα άλοθο στο σημερινό βιογραφικό τους για να ενταχθούν στην υπηρεσία του σάπιου συστήματος. Για τους νέους και τις νέες, η εξέγερση του Πολυτεχνείου είναι ένας αγώνας επίκαιρος και αδικαίωτος και πάνω απ' όλα είναι η απόδειξη ότι όταν η νεολαία, όταν οι εργατοϋπάλληλοι, όταν τα λαϊκά στρώματα θέλουν, μπορούν. Το μήνυμα της εξέγερσης του Νοέμβρη, ιδιαίτερα σήμερα, δήλωσε ο Αλέξης Τσίπρας, είναι μήνυμα αισιοδοξίας και ελπίδας. Ο κόσμος γίνεται καλύτερος μέσα από τους αγώνες των νέων. Το 1973 οι αγώνες αυτοί κερδίσαν δημοκρατία και ελευθερία. Σήμερα μπορούν να κερδίσουν σταθερή δουλειά και το δικαίωμα σε μια αξιοπρεπή διαβίωση. Ενεργοποίηση των πολιτών για να υιοθετηθεί ένα άλλο κοινωνικό συμβόλαιο, ζήτησε η εκπρόσωπος τύπου των Οικολόγων Πράσινων Ιωάννα Κοντούλη. Το μήνυμα του Πολυτεχνείου σήμερα είναι η ενεργοποίηση των πολιτών, της κοινωνίας των πολιτών, για υιοθέτηση άλλου κοινωνικού συμβολέου που θα βασίζεται σε άλλες σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων και σε διαφορετικές σχέσεις των ανθρώπων με τη φύση. Φόρο τιμής στην εξέγερση του Πολυτεχνείου απέτησαν από το πρωί βουλευτές, εκπρόσωποι παραγωγικών φορέων και πλήθος κόσμου. Η Δέσποινα Κρητικού είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή στη Θεσσαλονίκη, όπου εκεί υπάρχουν τρεις πορείες σε εξέλιξη προς το προξενείο το αμερικανικό. Δέσποινα. Αντώνη, κυρίες και κύριοι, προς το παρόν οι δύο έχουν ξεκινήσει. Επικρατεί ήρεμο κλίμα. Πριν από λίγη ώρα ξεκίνησε η μεγάλη πορεία των φορέων, των φοιτητών και των εκπροσώπων των κομμάτων με κατεύθυνση προς το Αμερικανικό Προξενείο μέσω της Οδού Εθνικής Αμήνης και Δυστημισκή. Πίσω ακριβώς, σε μικρή απόσταση, ακολουθεί η πορεία φοιτητικών οργανώσεων που πρόσκεται στην εξωκοινοβουλευτική αριστερά, η οποία επέλεξε να κάνει μόνη της πορεία και να ολοκληρώσει την πορεία της μέσα στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκη, θα επιστρέψει δηλαδή στο Πολυτεχνείο. Άρχισαν σιγά σιγά να συγκεντρώνονται και τα μέλη της εξουσιαστικής κίνησης, οι οποίοι επέλεξαν να αρχίσουν.
κινήσουν την πορεία τους από την Καμάρα και αυτή προς το Αμερικανικό Προξενείο. Προς το παρόν επικρατεί ήρεμο κλίμα. Στις 7 η ώρα, καταρχήν να πούμε ότι το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης παραμένει ανοιχτό όλη τη διάρκεια της ημέρας και στις 7 θα συνεδριάσει πανηγυρικά η σύγκλητος του Πανεπιστημίου για την γιορτή του Πολυτεχνείου, ενώ μέσα γίνονται συζητήσεις Στρογγυλής Τράπεζας για το άσυλο και τη δημοκρατία και συναυλίες. Δέσποινα, αν προκύψει κάτι θα είμαστε σε επαφή. Ευχαριστούμε για το ρεπορτάζ. Αλλάζουμε θέμα. Αύξηση των ορίων εισοδήματος και διεύρυνση του καταλόγου όσων δικαιούνται το επίδομα αλληλεγγύης αποφάσισε η κυβέρνηση μετά από τη δημόσια διαβούλευση του σχεδίου νόμου. Η συζήτηση του νομοσχεδίου άρχισε στη Βουλή, όπου εκεί τα μέλη της Επιτροπής Οικονομικών Υποθέσεων ενημερώθηκαν από τον Υφυπουργό Οικονομικών Φίλιππο Σαχινίδη. Ο Μανώλης Σταυρουλάκης είναι κοντά μας. Να μας πει περισσότερα, Μανώλη. Οριστικοποιήθηκαν λεπτομέρειες λοιπόν μετά τη δημόσια διαβούλευση του νομοσχεδίου που θα κατατεθεί αύριο στη Βουλή. Να δούμε λοιπόν εντάχει ποιες θα είναι οι δύο σημαντικές αλλαγές. Καταρχήν προσθέθηκαν νέες κατηγορίες και μπορούμε να τις δούμε στις κάρτες που έχουμε. Η πρώτη κατηγορία, καταρχήν έχουν μεταμόσχευση, χαμηλοί συνταξιούχοι από όλα τα ταμεία, άνεργοι επιδοτούμενοι του ΝΑΤ, 1.500 πολιτικοί πρόσφυγες του ΟΗΕ στο Λαύριο. Επίσης, να πούμε ότι έχουν ενταχθεί και οι συνταξιούχοι που μέσω συνταξιοδοτικών φορέων και δικαιούχων έχουν αλλοδαπεί, έχουν κατοχυρωμένο αυτό το δικαίωμα. Και είναι σημαντικό αυτό. Επίσης, τώρα έχουμε αυξημένα όρια για τους πολύτεκνους. Δηλαδή, για τρία παιδιά πάει στις 22.000 ευρώ. Είναι επιπλέον 5.000 ευρώ, το αρχικό ήταν 17.000, πάει λοιπόν στις 22, με 4 παιδιά 23.500 ευρώ και 5 παιδιά 25.000 ευρώ, Αντωνή. Μανώλη, σε ευχαριστούμε. Τα προβλήματα του ασφαλιστικού είναι χρονίζοντα και πολλά και είναι απαραίτητη η λύση του, λέει σε επιστολή πρόσκληση που απέστειλε σήμερα ο Ανδρέας Λοβέρδος στη Γεσαία και την ΑΔΔ και του καλεί τα προεδρία του σε συνάντηση εργασία την ερχόμενη Δευτέρα προκειμένου να ανοίξει ο διάλογο. Η Άννα Κωνσταντακάκη έχει ρεπορτάζ, Ελάνα. Με ανοιχτά όλα τα ζητήματα, Αντώνη, θα αρχίσει ο κοινωνικός διάλογος τη Δευτέρα με τους κοινωνικούς εταίρους και την ηγεσία του Υπουργείου Εργασίας. Η επιστολή της ηγεσία του Υπουργείου Εργασίας αναγνωρίζει ότι το ασφαλιστικό έχει χρονίζοντα ζητήματα, προβλήματα τα οποία επιζητούν άμεσα λύση και καλεί λοιπόν τις ηγεσίες των εργατικών συνδικάτων αλλά και των εργοδοτικών οργανώσεων να καθίσουν στο τραπέζι των συζητήσεων ώστε να δουν από κοινού και την ατζέντα των θεμάτων που θα τεθεί προς συζήτηση. Μάλιστα είναι χαρακτηριστική η αναφορά του κ. Λοβέρδου στην επιστολή που έστειλε στις ηγεσίες της ΑΔΔ και της ΓΕΣΕΕ ότι ζητούνται επιμέρους λύσεις διαμέσου διεισδυτικού κοινωνικού διαλόγου για τον από κοινού προσδιορισμό της θεματολογίας. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι είναι εύγλωτη αυτή η αναφορά του Υπουργού Εργασίας, ότι θα τεθούν ζητήματα τα οποία θα μπορούσαμε να πούμε ότι θα είναι και από μηδενική λύση, από μηδενική βάση. Προσδιορισμός ατζέντας, αυτή είναι ακριβώς, η ιστορία και μετά οι κόκκινες γραμμές που θέτουν και οι δύο πλευρές. Έτσι ακριβώς. Τα κόκκινες γραμμές, τις οποίες θα σας πω αμέσως τώρα ποιες είναι. Προηγουμένως όμως θα σας πω ότι όταν μιλήσαμε με στελέχη του Υπουργείου Εργασίας για το ποια περίπου θα είναι τα πρώτα ζητήματα αιχμής τα οποία θα τεθούν προς τα συνδικάτα και τις εργοδοτικές οργανώσεις, μας είπαν ότι θα συνδεθεί το ασφαλιστικό με όλα τα θέματα που αφορούν την εργασία, δηλαδή ποιοι είναι αυτοί με μπλοκάκι, πώς είναι η ανεργία, ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι δεν συμβάλλουν στο σύστημα με εισφορές, επίσης με το φορολογικό αλλά και με την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, που υπάρχουν μονάδες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, πώς εξυπηρετούνται οι ασφαλισμένοι, αλλά και το τι δαπάνες καταβάλει το σύστημα για την εξυπηρέτηση αυτών των πολιτών. Τώρα,